Βγάζει την παλιά, πίσω είναι μόνος εκείνο ο Φίναν. Ευκαιρία και τον γκολ που γίνεται δυστυχώς για την Ιρλανδία με τον Άιρλαντ. Στην πρώτη τους προσπάθεια, στην πρώτη τους είσοδο στην περιοχή μας, οι Ιρλανδοί θα καταφέρνουν να ανοίξουν αυτή το σκορ. Αν όχι δυο που ήταν ελεύθεροι, κοιτάξτε ξανά, βγαίνει η παλιά. Πίσω το μαρκάρισμα δεν υπήρχε. Τότε τώρα που κερδίζει. Βγάζει παλιά με στόχο τον Κωνσταντίνου. Να η ευκαιρία και τώρα είναι το γκολ. Τώρα είναι το γκολ από τον Μιχάλη Κωνσταντίνου. 1-1. Θα καταφέρνει 4 λεπτά αργότερα. Και η Κύπρος αντιδρά με τον καλύτερο τρόπο. Μιχάλης Κωνσταντίνου τρυπώνει στην άμυνα της Ιρλανδίας. Αυτή τη φορά το πλασέ του ήταν ιδανικό και ο Κένι δεν μπορούσε παρά να παρακολουθήσει την μπάλα να πηγαίνει στο πλεκτό του. Κοιτάξτε ξανά. Η παλιά ανάμεσα από δυο ποδοσφαιριστές καταλαβαίνει τη φάση, γίνεται το λάθος από την άμυνα. Νεύτης έτοιμος για την εκτέλεση. Καλοχτυπημένο, πάει πίσω η μπάλα. Δεν πρόλαβε εκεί ο Λάμπρου, χάθηκε χρόνος. Βγαίνει τώρα η παλιά, κεφαλιά και γκολ. Τον γκολ από τον Γαρπόζη. Η άμυνα των Ιρλανδών δεν εμπνέει εμπιστοσύνη και καλά κάνει. Χειροκροτεί ο κύριος Αναστασιάδης, χειροκροτεί ο κόσμος όλος εδώ. Οι φίλοι της εθνικής μας, οι Κύπροι φίλαθλοι εδώ στο στάδιο Γασιπί, 2-1 με τον Αλέξη Γαρπόζη. Η εθνική μας που στο 9 έφτασε στην ισοφάριση, είχε άλλες πιο καλές στιγμές και τώρα εδώ με την παλιά στην περιοχή, την κίνηση από τον Γαρπόζη αυτή τη φορά. Η προσοχή ίσως να πήγε στον Κωνσταντίνου, ο Γαρπόζης. Εκτελεί τώρα ο Ντάφη, κεφαλιά και τον γκολ. Δυστυχώς δεν αντέξαμε 1,5 λεπτό. Τον γκολ από τον αμυντικό, τον Ρίτσαρντ Ντάν, που προωθήθηκε και σειρά των Ιρλανδών να πανηγυρίσουν για την ισοφάριση. 2 λεπτά απέμεναν, εδώ ξανά δεν ακολούθησε σωστά στο μαρκάρισμα εκεί κάποιος. Προλαβαίνει με δύναμη ο Ιρλανδός, πανύψηλος, δυνατός ποδοσφαιριστής. Παλιά τώρα που βγαίνει για τον Αλονεύτη που έφυγε από πίσω, είναι γρήγορος. Μπαίνει στην περιοχή Αλονεύτης. Σφύριγμα, να δούμε πέναλτι. Είναι πέναλτι για την εθνική μας. Ιδανικό ξεκίνημα, κίτρινη κάρτα στον Ομπράιαν. Αφού ο Αλονεύτης έβαλε την μπάλα και βγήκε μόνος μπροστά, δέχθηκε το μαρκάρισμα, το ίδιο κύριο. Θα φτάσει στο δεύτερο του γκολ απόψε. Κωνσταντίνου, η μπάλα είναι στα δίκτυα. 3-2 η εθνική μας. 3-2 η Κύπρος στους Ιρλανδούς. Ξεσηκωμός στο στάδιο Γασιπί. Ενθουσιασμός στις κερκίδες. Εδώ. Μιχάλης Κωνσταντίνου εδώ εκτελεί το πέναλτι σε γελά τον Κένι. Πετυχαίνει το δεύτερο του γκολ απόψε. Και ξαναδίνει φάουλ πάντως που δεν έφερε κάτι καλό στην περιοχή. Προσπάθεια τώρα με τον Γαρπόζη, Κωνσταντίνου για το Μακρύδη, μπαίνει στην περιοχή. Το γύρισμα ο Κας, Μακρύδης η ευκαιρία και το γκολ τώρα από τον Χαραλαμπίδη. Απίστευτο, 4-2 η εθνική μας. 15 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο έχουμε πετύχει 2 γκολ. Εξαιρετική απόψινή προσπάθεια της εθνικής μας. Εδώ ξανά και ξανά. Ο Κας, η κόντρα ευνοεί τον Μακρύδη, μπορούσε εδώ να βιαστεί. Προτίμησε την σιγουριά στον Χαραλαμπίδη. Ομαδική προσπάθεια. Σ' όλους αξίζουν συγχαρητήρια για την εξέλιξη που παίρνει το παιχνίδι. 4-2. Και ταχύτητα και τεχνική. Τελικά προτιμά την παλιά. Κωνσταντίνου. Μεγάλη φάση. Γκολ. Γκολ τώρα 5-2. Κωνσταντίνος Χαραλαμπίδης. Απίστευτο. Απίστευτο. 5-2 δεύτερο γκολ για τον Χαραλαμπίδη. Στο 74ο λεπτό ξανά Αλονεύτης σταμάτησε, βρήκε εξαιρετικά στην περιοχή των Κωνσταντίνου. Η κεφαλιά του δεν πήγε στα δίχτυα, έσωσε ο Κένι προσωρινά όμως, γιατί ο Χαραλαμπίδης που ακολουθούσε αποδεικνύεται σε χρυσή αλλαγή για τον κύριο Αναστασιάδη.